Κατάσκοπος. Καβαλάριος. Υπέβω. Τι. Ναι. Ναι. Κτίζω. Καβαλάριος. Ναι. Έτοιμος. Ασφαλώς. Κατάσκοπος. Ναι. Καβαλάριος. Κινούμε. Ναι. Ναι. Έτοιμος. Κινούμε. Έτοιμη. Κατάσκοπος. Ασφαλώς. Τι. Καβαλάριος. Ναι. Υπέβω. Έτοιμος. Κατάσκοπος. Ναι. Επλήρωσα. Έτοιμος. Ασφαλώς. Καβαλάριος. Ασφαλώς. Ναι. Κατάσκοπο. Ναι. Κατάσκοπος. Υπέβω. Καβαλάριος. Έτοιμος. Κινούμε. Κατάσκοπο. Ναι. Έτοιμος. Ναι. Καβαλάριο. Ναι. Υπέβω. Ναι. Και λεύσεις. Προχωρώ ή να σκάφω. Και λεύσεις. Εργάζομαι. Ναι. Κατάσκοπος. Ναι. Έτοιμος. Καβαλάριος. Κινούμε. Κατάσκοπος. Υπέβω. Καβαλάριος. Ασφαλώς. Ναι. Κινούμε. Έτοιμος. Ναι. Κινούμε. Έτοιμος. Ναι. Κατάσκοπος. Υπέβω. Ναι. Καβαλάριος. Κινούμε. Έτοιμος. Κατάσκοπος. Ναι. Υπέβω. Καβαλάριος. Καβαλάριος. Ασφαλώς. Ναι. Έτοιμος. Υπέβω. Κατάσκοπος. Ναι. Κατάσκοπος. Ναι. Παρόν. Κτίζω αυτό. Έτοιμη. Έτοιμος. Καβαλάριος. Καλά έπραξα. Τούτο πράττω. Τι πράγμα Εκτίστη θέλεις? καλά. Καβαλάριος έτοιμος. Να υπεύσω. Κατάσκοπος όδη. Υπέβω εκεί. Τίνες διατάξεις. Ταχύ. Ναι. Ναι. Τι πράγμα θέλεις. Τούτο κτίζεται. Εργασία. Τίνες διατάξεις. Ταύτα πράττω. Πάρει. Ναι. Επέρω ξύλων.
Κατάσκοπος όδε. Απειλούμεθα. Τίνες διατάξεις. Τούτο πράτο. Καβαλάριος ταχύ. Μάλιστα. Τίνες διατάξεις. Τούτο πράτο. Εργασία. Καβαλάριος έτοιμο. Ταύτα πράτο. Να υπεύσω. Ναι. Τι πράγμα θέλεις. Τούτο κτίζεται. Τίνες διατάξεις. Μάλιστα. Ταχύ. Υπέβοηθη. Η εργασία αναμένει. Καβαλάριος ταύτα πράτο. Η εργασία αναμένει. Κινούμε ευθύς. Εργασία. Έτοιμος να κινηθώ. Τούτο κτίζω. Πάντες έτοιμοι. Τούτο κτίζω. Κατάσκοπος όδε. Καλά έπραξα. Ναι. Εκελεύσεις έρχονται. Τι σαγητεύει. Τούτο κτίζω. Κατάσκοπος όδε. Να Εργασία. Αρχίζω. Τι πράγμα θέλεις. Ναι. Καλά έπραξα. Πάντες έτοιμοι. Χωρική, χωρική, χωρική έτοιμη. Να κινηθώ μεν χωρική. Μέλλον να σκάψω. Τίνες διατάξεις. Εργασία. Τι πράγμα θέλεις. Εκελεύσεις έρχονται. Πάντες έτοιμοι. Τι πράγμα θέλεις. Πάντες έτοιμοι. Εκελεύσεις έρχονται. Ναι, αναχωρώ. Εργασία. Τι πράγμα θέλεις. Εργασία. Καβαλάριος έτοιμος. Χωρική, ναι. Αρχίζω να εργάζομαι. Τίνες διατάξεις. Εργασία. Καβαλάριος μάλιστα. Κινδυνεύομεν. Μάλιστα. Εκελεύσεις έρχονται. Τι πράγμα θέλεις. Ναι, με τα κατάσταση. Χωρική έτοιμη. Έλατε χωριάτες. Χωριάτες κινήστε. Έτοιμοι οι σκελεύσεις. Δώσ' μου τούτο πράτο. Χωριάτες έτοιμοι. Πάντες. Προς πάντες. Πού να πορεύσομαι. Πού να πορεύσουμε. Κατάσκοπος έτοιμος να καβαλικεύσει. Ακοντιστής Έτοιμοι, έτοιμοι οι σκελεύσεις χωριάτες. Να πτήσω αυτό σύντομα. Πού να πορεύσομαι. Τι θέλεις να πράξω. Χρήσιμον πράγμα το ξύλο. Οικοδομή κτιστή. Το δόρυ έτοιμο. Περιπατώ κατακέλευση. Δόσμητας υπακούω την διάταξη. Διαταγή. Ο ακόντης. Ο κατάσκοπος έτοιμος να καβαλικεύσει. Ώρα εργασία. Να πράξω. Ώρα εργασίας. Τούτο κτίζω ευθύς. Πάντες. Πάντες. Ακούσετε. Τούτο κτίζω ευθύς. Καλά εκτελουμένη δομή. Το δόρυ έτοιμο. Ακοντιστής. Ο στρατιώτης κινείται. Η Ανδρία ακοντιστή. Ακόντια. Πάντες προσοχή. Ώρα εργασίας. Πάντες ακούσετε. Κατακέλευση συλλέγω ξύλι. Τι θέλεις να πράξω. Ο εχθρός επέρχεται καθημών. Ακοντιστή. Δόσμητας και λέξεις. Τούτο πράτετε. Πρώτα αριστερός τους άντρες. Ανδρία ξύμνη. Πάντες. Ακοντιστές. Ετοιμάστηκες. Δώσ' με τι να πράξω. Ακοντιστές. Ετοιμάστηκες.
Δώσε στον στόχο. Τι στοχίσατε κάτω. Εφήγαμε το ψώτερ. Ανδρία, πρώτα. Ετοιμάς, ως και λέτε. Αμή, τι θέλει εργασία. Σου κτίζω αυτό. Στοχίσε, προσοχή. Έχουμε πράγματα να πράξουμε. Αμή, τι θέλει Πού εργασία. να πορεύσουμε. Πού να Ώρα πορεύσουμε? εργασίας. Τι θέλεις να πράξω. Ώρα εργασίας. Τούτο κτίζω ευθύνη. Ακόμη στοχίσατε σιωπή. Στρατιώτες, ο δρόμος περιμένει. Καλά εκτελεί. Τι είναι σε κελεύσεις σου. Αυτή τι θέλεις να πράξω. Ο κατάσκοπος έτοιμος να καβαλικεύσει. Ετοιμάστε. Δώσ' τα σκελεύσεις. Αμή, τι θέλει εργασία. Αμή, τι θέλει εργασία. Πού να πορεύσουμε? Στρατιώτες, ζωηρός. Περιπατούμε. Πάντες προσοχή. Τι θέλεις να πράξω. Ώρα εργασίας. Να κτείς. Δώσ' τα σκελεύσεις. Στρατιώτες, ο δρόμος περιμένει. Ετοιμάστε. Κατατοξευόμεθα! Διαμιστών δουλεύει. Στρατιώτες, ο δρόμος περιμένει. Τι θέλεις να ώρα εργασίας. Θα κτίσω αυτό σύντομα. Ο κατάσκοπος έτοιμος να καβαλικεύσει. Ετοιμάστε. Ζωηρός. Περιπατούμε. Δώσ' τα σκελεύσεις. Στρατιώτη, τούτο εκτελώ. Ετοιμάστε. Προσβάλλομαι! Περιπατούμε. Τι Αμή, τι θέλει εργασία. Σου κτίζω αυτό. Ώρα αποχωρήσατε, Ρωμαίοι. Τι θέλεις να πράξω. Να κτίσω αυτό σύντομα. Αμή, τι θέλει εργασία. Ώρα εργασίας. Τούτο κτίζω Ετοιμάς, κατακέλευσή μου περιπατείτε. Στοχίσετε χαμηλά. Ετοιμάστε, Ρωμαίοι. Ώρα τη κατακέλευσή μου περιπατείτε. Τι θέλεις να πράξω. Αυτή εδώ. Τι θέλεις να πράξω. Τι θέλεις να πράξω. Σου κτίζω Έβρικα αυτό. τους εχθρούς. Πάντες προσοχή. Στρατιώτες, Ετοιμάστε, αποκαπούλσο. τους εντάξει. Καινούργιες για πατέρα. Πού να πορεύσουμε. Ο κατάσκοπος έτοιμος να καβαλικεύσει. Ώρα της υποταγή. Ετοιμάστε, Ρωμαίοι. Αμή, τι θέλει εργασία. Ώρα εργασίας. Διαταγές σου. Αμή, τι θέλει εργασία. Τι θέλεις να κελεύσεις σου. Αρχοντιστές, εξήν μη. Οι εχθροί πλησιάζουν. Ώρα εργασίας. Σου κτίζω αυτό. Πού να πορεύσω. Καβαλικεύσει. Ώρα αποχωρήσατε, Ρωμαίοι. Δώσ' μου τι να πράξω. Τι θέλεις. Πάντες, ακούσετε. Ώρα αποχωρήσατε, Ρωμαίοι. Ευγενήσει ποιητής. Πού να- Ετοιμάστε. Ευθύς. Το δόρυ ευθύς. Στρατιώτε. Τι να το ξέψω. Ώρα κατακέλευσή μου περιπατείτε. Αμή, τι θέλεις να πράξω. Ετοιμάστε, Ρωμαίοι. Πάντες Οι εχθροί ακούσετε. πλησιάζουν. Ετοιμάστε, Ρωμαίοι. Ευθύς. Ώρα της υποταγή βάρος ουδέ. Πάντες ακούσετε. Σου κτίζω αυτό. Ετοιμάστε, Ο Ρωμαίοι. εχθρός. Ετοιμάστε, Επέκρεται. κατακέλευσή μου περιπατείτε. Ώρα της δράσεως. Πάντες έτοιμοι. Ευγενείς υπείς, έτοιμοι. Κατάφρακτοι καβαλάροι, εις να καβαλικ- Στοχίσατε. Για το υπακούειν ζω. Ετοιμάστε, Ρωμαίοι. Αποχωρήσατε, Ρωμαίοι. Ευγενείς υπείς, Ετοιμάστε τα όπλα. Αμή, τι θέλει εργασία. Χωριάτες έτοιμοι. Να κτίσω αυτό διαταγές σου. σύντομα. η τιμή μου το υπακούειν. Ώρα της δράσεως. Δια το υπακού. Ώρα της δράσεως. Πρόθυμος ευθύς.
Τι θέλεις να πράξω? Τούτο κτίζω ευθύς. Ετοιμάς, καταγγέλευσή μου περιπατείτε. Ανάθεμά της, τα βέλη ρίπτουν. Πού να μπορέσω. Ώρα Τούτο χτίζω εργασίας. ευθύς. Να με επιζήσει. Πάντες, προσοχή. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Χωριάτες έτοιμοι. Ευγενής υπής, έτοιμος. Συνδεδεμένος και Καταγγέλευσή μου γεμισμένος. περιπατείτε. Πάντες, προσοχή. Τι είναι σε Τι θέλεις να πράξω? Τούτο κτίζω ευθύς. Αμή. Τι θέλει η εργασία? Τι θέλεις να πράξω? Ώρα Αμή. εργασίας. Τι θέλει η εργασία? Υπής, έτοιμος. Η τιμή μου το υπακούει. Οικοδομή κτιστή. Διαταγές σου. Τι θέλεις. Ώρα εργασίας. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Το δόρυ έτοιμο. Δώσ' μη τι να πράξω. Σου χτίζω. Αμή. Τι θέλει η εργασία. Υπής, έτοιμη. Εσείς, Άσκοπος έτοιμος να πραγματεύσει. για τον εχθρό. Κάτω. Ώρα εργασίας. Ευγενής, ποτακή βάρος σου δε. Ετοιμάστε πια το... Πού να χορέψω? Υπής, αποχωρήσατε με. Στείλε με να Ο κατάσκοπος Πάντες, ακούσετε. προσβαλόμεθα Να από τους κτίσω εχθρούς. αυτό σύντομα. Έτοιμοι οι σκελέτες χωριάτες. Πάντες ακούσετε. Να κτίσω αυτό Ευγενής υπής, έτοιμη. Ευθύς. Τι είναι σε κελεύσεις σου. Πάντες προσοχή. Υπής, υπής, προχωρήσατε ευγενής Ρωμένη. Ευγενής υπής, έτοιμη. Διαταγές σου. Πρόθυμος να υπηρετήσω. Ευγενής υπής, έτοιμη. Όβεν το ξεβόμεθα. Εγγύσατε προς μάχην κατάφρακτη καβαλάρη. Συνδεδεμένος και Προχωρήσατε γεμισμένος. ευγενής Ρωμένη. Τι είναι σε κελεύσεις σου. Στείλε με να Ευγενής, εργάσω. προχωρήσατε εργασίας. ευγενής Ρωμένη. Τι θέλεις να πράξω? Αμή. Τι θέλει η εργασία? Πού να πορεύσομαι. Σου κτίζω αυτό. Ώρα της δράσεως. Δώσ' μου τα σκελέψη, καβαλικεύω. Ετοιμάστε. Σύντομα και λέξεις, άντρες. Για το υπακούει ζω. Ώρα της δράσεως. Αποχωρήσατε Ρωμαίοι. Τι στρατιώτε. Έτοιμοι. Ανδρία. Ετοιμάστε Ρωμαίοι. Υπής, η τιμή μου το υπακούτ πέβω καταγγέλευση. Ετοιμάστε Ρωμαίοι. Τι θέλεις να πράξω? Πάντες ακούσετε. Τούτο κτίζω. Ώρα της δράσεως. Καταγγέλευση. Εντάξει. Καινούργιες για τα την διαταγή σου υπακούω. Προσβολή! Αστροβολούθη! Ετοιμάστε Ρωμαίοι. Αμή. Τι θέλει η εργασία? Δεχόμεθα τα βέλη πολλά. Οικοδομή κτιστή. Ώρα της... Εσείς γνωρίζετε τι έρχεται. Ώρα της αποχωρήσεως. Ετοιμάστε Ρωμαίοι. Κατατοξευόμεθα. Κίνδυνος. Ευθύς. Τι είναι σε κελεύσεις σου.